Αξιότιμη κυρία Δήμαρχε, αγαπητοί συμπολίτες, είναι μία όμορφη γιορτινή μέρα για τη Σκίδρα. Η μέρα χαράς και συγκίνησης. Μαζί με την έναρξη της ανθοέκθεσης ενός υπέροχου θεσμού που ομορφαίνει και διαφημίζει την πόλη μας, γιορτάζουμε όλοι και την άνοδο της πολυαγαπημένης μας ομάδας βόλεϊ του Αριστοτέλη στην ανώτατη κατηγορία. Ευχαριστούμε τη Δημοτική Αρχή για τη μεγάλη τιμή που μας κάνει με την βράβευσή μας, αλλά και τη συμπαράσταση με κάθε τρόπο, ηθικά και υλικά. Ευχαριστούμε τη Δήμαρχό μας, κυρία Κατερίνα Ιγνατιάδου, που ήταν και είναι πάντα κοντά στο Σύλλογο. Πίστεψε σε μας, εμπιστεύτηκε και το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Ευχαριστούμε ιδιαιτέρως όλους τους πολίτες του Δήμου και την νεολαία, οι οποίοι πρόσφεραν χρόνο, χρήμα και τρομερό παλμό και σήμερα καμαρώνουμε όλοι μαζί για μία ακόμη φορά για το Δήμο Σκίδρας, για το Σύλλογό μας, για τη σπουδαία ομάδα μας και για τους σπουδαίους αθλητές και προπονητές μας. Έτσι πραγματοποιήθηκε η τεράστια επιδίωξή μας με πίστη, υπομονή, επιμονή, σκληρή δουλειά και απέραντη αγάπη για τον αθλητισμό και τον τόπο μας. Η παρουσία του Αριστοτέλη στην ανώτατη κατηγορία του ελληνικού βόλεϊ για μία ακόμη φορά μετά από 37 χρόνια διαφημίζει και προάγει τη Σκίδρα. Βοηθάει καθοριστικά στην ανάπτυξη του τοπικού αθλητισμού, φέρνει χαμόγελα σε κάθε κάτοικο του Δήμου. Ο Σύλλογός μας, Αριστοτέλης, εδώ και 54 χρόνια έχει δώσει τεράστια προσφορά στον πολιτισμό και τον αθλητισμό. Πέρασαν πολλοί άνθρωποι, παράγοντες και αθλητές. Όλοι έβαλαν ένα νυχταράκι στην ανάπτυξη και στην ανάδειξη του αθλήματος και του τόπου. Δεν στεκόμαστε όμως μόνο στο παρελθόν. Επιδιώκουμε να δημιουργήσουμε το σήμερα και το αύριο του σκιδραϊκού βόλεϊ. Θέλουμε να βρισκόμαστε στο προσκήνιο, να είμαστε πρωταγωνιστές, να ανταγωνιζόμαστε τα μεγάλα πανελλήνια σωματεία, να προσφέρουμε στους φιλάθλους του Δλήμου μεγάλες χαρές και συγκινήσεις με μεγάλους αγώνες, όχι για μία χρονιά, αλλά για πολλά χρόνια ακόμη. Θέλουμε να χαρίζουμε διαρκώς στην νεολαία μας τη δυνατότητα υψηλού αθλητισμού. Με τη βοήθεια όλων των πολιτών, παραγόντων, τοπικής αυτοδιοίκησης, οργανώνουμε έναν αθλητικό οργανισμό με συνέχεια, όραμα, φιλοδοξίες και επιτυχίες. Πρωταγωνιστές της μεγάλης ανόδου μας είναι οι αθλητές μας και οι άνθρωποι που απαρτίζουν το σύνολο του Συλλόγου. Οι αθλητές μας είναι αυτοί που απέδειξαν στα γήπεδα τις μεγάλες ικανότητές τους και την ψυχή τους και έφεραν τη χαρά της ανόδου. Είναι αυτοί που μας έκαναν να κλάψουμε από συγκίνηση. Ως εκπρόσωπος του Δέλτα Σίγμα του Αριστοτέλη, ως άνθρωπος του αθλητισμού, ως πολίτης, τους ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Κυρία Δήμαρχε, αγαπητοί συμπολίτες, αθλητές και αθλήτριες, ως εκπρόσωπος του Αριστοτέλη σας διαβεβαιώνω ότι η προσπάθειά μας θα συνεχιστεί. Το όμορφό μας ταξίδι στον υπέροχο κόσμο του αθλητισμού συνεχίζεται. Τα όνειρά μας δεν τελείωσαν και μπορούμε να τα κάνουμε πραγματικότητα. Όλοι μαζί, με συνεργασία, μεράκι, μεθοδικότητα και επιμονή, θα συνεχίσουμε να φέρνουμε στη Σκίδρα ανάπτυξη του αθλητισμού, νέους και νέες στα γήπεδα, χαρές και επιτυχίες. Τέλος, θέλω να εκφράσουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που ήταν δίπλα μας
τα τρία τελευταία χρόνια που εκπροσωπούμε το Σύλλογο. Ήταν οι άνθρωποι που μας βοήθησαν, που στάθηκαν δίπλα μας κάθε στιγμή και θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτούς. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους αδερφούς Μπόφτση. Τον κύριο Νίκο Χατζιανίδη, τον κύριο Ιωάννη Δανακάκη, τον κύριο Ναυρινιάδη Ιωάννη, την εταιρεία Χαλβατζής Μακεδονική, την εταιρεία Φρούτων Star Fruit και ένα μεγάλο ευχαριστώ στον άνθρωπο που ήταν κοντά μας μέρα νύχτα, τον Αλέξη τον Πεντερίδη. Ένα ευχαριστώ σε όλους τους πολίτες του Δήμου, σε όλες τις επιχειρήσεις και σε όλους όσους στάθηκαν δίπλα μας, ανώνυμα ή επώνυμα. Και για να κλείσουμε εδώ όλα αυτά που είπαμε, σαν Δέλτα Σίγμα, όλο αυτό που καταφέραμε, θέλουμε να το αφιερώσουμε σε έναν άνθρωπο, τον οποίο το γνωρίσαμε τουλάχιστον εμείς όταν ήμασταν μικροί. Αυτός μας έμαθε πώς να πορευόμαστε σωστά, πώς να κάνουμε σωστά βήματα, να αγαπάμε το βόλεϊ και να αγαπάμε τον τόπο μας. Αυτό την άνοδο την αφιερώνουμε στο Βασίλη τον Σιλελόγλου. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο γιο του τον Κοσμά τον Σιλελόγλου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Σας θέλουμε κοντά μας. Πλέον το σύνθημά μας είναι μια πόλη, μια ομάδα.